έζησα. Τι σου εσύ! Πάρσω τα δουλειές. Μόνο με το χέρι μου. Πάμε, ένα. Έλα, πού το χέρι. Όχι, δώσει μέσα. Καλά μαλάκα, σε ρε. Κάμψε λίγο το βίντεο. Τσούλαγε μαλάκα, εγώ πρεζάκια, τσούλαγε εκεί πέρα. Μευτέρη περιέγραφε με αυτή που γίνει τώρα. Δεν πήγα με τα τσουλάμε, μαλάκα πρέζα. Εκεί που άμα αποκλειστούμε εδώ πέρα θα περάσουμε ζωή και κότα. Πες ότι κλείνεται όλο το μαγαζί αυτόνομα ρε παιδί μου, κατάλαβες τώρα, έτσι. Αυτοί πάνω και εμείς κάτω. Εμείς θα έχουμε και φαγητό για έχω βάλει YouTube ένα το ξέρεις. Το λέω από τώρα, θα σου πω και πώς θα λέγεται. Το μαγαζί... Τον ηλίθιο ρε μαλάκα, τον ηλίθιο. Το μαγαζί μας δεν είναι μπορδέλο κύριε Σιτηρή. Λέω ο Χαράφωνας ο άντρες. Ήρθε ο Ηλιάς. Αστεία θα κάνει μπου. Έλα πάμε! Πάρε, πάρε μην πάει σε κάτω. Δεν ξέρεις, έχει πέσει σιγά σιγά βαραίνει. Σκόσε το και πες πολυβολείο. Τι πάει τηλέφωνο! Σκοσό! Σήκωσε το θυμημένο! Παρακαλώ! Γεια έλα, γεια έλα! Για ξένο άλλα καρέ. Παρακαλώ να μην ανοίξεις. Γεια έλα! Φοβάσαι! Φοβάσαι! Τι δεν παίρνεις μέσα ρε! Δεν θα σπάσω τίποτα. Ανέβα από εδώ. Όχι, όχι τα ψώνια! Όχι! Κάποιος έκανε κόπο. Όντως θα κάνεις τιμένο ρε! Είσαι κουτικόμες! Κουτιστής είσαι! Σκέφτηκε λέει. Άργα του δεν τρεις καμιά μπουνιά από εκεί πέρα τώρα. Να σου πω, γιατί δεν έχω πέρα πάνω ψηλά, έχεις τίποτα γράψα, τίποτα... Να σου πω να το κάνουμε στο πετά, να παμάσουμε στο πετά. Δεν πάω το πετά. Όπα, περίμενα εδώ κάτι. Έλα. Το δωρή από πάνω δεν έχω δωρή, το δωρή από πάνω είναι. Να σου πω, δεν θέλω να είναι το πιτήσελο. Δεν τα βάζω εκεί. Μαλάκα θα συνοηθούμε. Βρήκα πολλά, τόσο σου εγώ πες που δεν έχουμε το κλείνει από μέσα. Έχει μαλακίσει εδώ πέρα. Ποιο κλείνει. Να σου πω κάτι. Λίγο να μετράσει. Μάτα! Φωνάξε με λίγο. Κλείστε και δεν κάτω. Αυτό με το σεδάκι το ρίχνει που έτσι. Κάτω, κάτω. Πρέπει να πάει στο γραφείο! Βαμό! Καλές! Καταρχήν δεν βλέπετε ότι η πόρτα έχει λεμοντάρι και μαλάκες. Βρε! Έχει την Δεν από το πάνω βλέπεις ότι η πόρτα μοντάρι! έχει λεμοντάρι. Λύσε! Ρε, Λύσε! από την μπανάνα! Κάτσε τη μόνο σου! Στάση! Λάρα! Στάση! Στάση! Θοδωρία, από πάνω ξεχοντάρει! Να το σταματήσω.